Μπούρκος έγινε μαλάκα. Ναι. Άμα θέλετε να ρίξετε κάποια πολυκατοικία, έχει εδώ. Και τα δύο, μπρος πίσω. Δείξ' του, σε βλέπει. Στη Ροδιά θα πας εκεί. Το ξέρω. Κάτω, κάτω. Κάστο, δεν έχει. Πάμε. Πάτα. Αριστερά. Μαλάκα, ποιο είναι να περνάω να πάμε άλλους, μπορεί να παράπαμε το δικό μου, μαλάκα, δεν έχεις ασπέγνω εμένα. Σβήστο βρε μαλάκα, σβήστο. Βάλε όπιστερ και κάνε πίσω. Έγινε πίσω ξανά, έλα πιο εδώ. Βάλε μπροστά. Μπροστά να πάει. Βάλε μπροστά και βάλε όπιστερ. Μπροστά να κάνει. Μπροστά. Αριστερά τιμόνι και πίσω. Κρατήστε τον αρθί μπροστά ρε, κρατήστε τον αρθί μπροστά. Μαλάκα, κοίτα που τον έχουν βάσει, τι έγινε μαλάκα, 240. Εγώ τώρα δεν βάζα, ποιο κάτω να πάει. Κοίτι, έλα πιο κάτω. Έλα πιο κάτω ρε. Πάνω, δεν θα πάω τόσο πάνω. Κλείσου καδρέτες. Γιατί ρε φίλε είναι στενό ρε μαλάκα. Ναι, από τι κοιτάει. Ο άλλος εκεί κάνει ένα μέτρο φαντάκι μας. Πού? Όχι. Λίγο πιο κάτω, έλα, λίγο πιο εδώ. Πήγες πολύ ψηλά. Πάνω. Κοίταμε. Έτσι πως είπες, βγαίνει ναι. Να πάει εδώ και να έρθει έτσι. Τη ρόδα σου την από εκεί, Εδώ ρε μαλάκα. να τη φέρεις εδώ. Αλλιώς πάτα λίγο πιο κάτω όπως σου λέει ο Γιώργος. Εδώ πάνω, πήγες εδώ, θέλει εδώ, γλύψω, όσο μπορείς. Καεί το σταυρό του μέσα. Αριστερά. Άστο, εσύ εδώ, όπως είσαι, πάμε. Πάμε, λίγο σε μένα. Εκεί, πάμε. Εκεί τώρα, σε σένα, οδηγού. Πάτα. Οδηγού, έτσι. Πάτα. Οδηγού. Πήγε. Είδες τα φτερά μαλάκα, τίποτα δεν έβασε στην καμπίνα. Όπως πας. Κατέβα στα Μαξ, Παύλο Στάθη! Κατέβα στα Μαξ. Τώρα. Γιατί δεν έχεις εργάτη, κατέβα στα Μαξ, βάλ το κύριε. Βάλε ρε μαλάκα. Εδώ άκουσα με λίγο. Ρε βάλε μπροστά ρε. Λίγο τιμόνι σε μένα. Αν είναι δυνατόν. Πάσε! Πάσε πας ρε! Πώς ένιωσες, πες μου λίγο. Του είπα του τέλει, μάζεψε τα πράγματα για να τα χάσουμε. Πήγα που γίνει επικίνδυνος αυτό. Εκεί, κατέβα. Περίμενε. Όχι, μην το κόψεις μαλακά. Πήγες πολύ πάνω ρε. Αλλά δεν έπαθες τίποτα πάνω. Μην το κόψεις. Πίσω έγινε. Και με τα φτερά που έχεις σίγουρα είναι τίποτα αυτό το μάτι. Δεν κατάλαβες τώρα. Μονοζούκι. Μόνο σάβι. Δεξιά πήγαινε, δεξιά. Τράβα δεξιά, παίρνω τα μάξια, λέει, τράβα δεξιά. Κάτω να φέρετε λίγο δύσκολο. Εδώ, σε μένα, πάτα κάτω.
Βέλιο. Γιώργο, δεν το πας από πάνω. Κάτσε, κάνει μια δοκιμή μόνο. Άμα δώσεις γκάζ θα είναι μπλοκίδας τώρα. Πίσω. Άμα πίσω. Πάλι κόντρα. Πάτα! Πάτα! Πάμε πάλι. Άμα το συνέχισε μπορεί και να... Γιώργο. Πάτα! Πάτα! Πάμε πίσω, πίσω. Όχι, πήγε πίσω. Α, και τι είναι. Με και τέτοια. Νάτος ο κύριος πρόεδρος. Νάτος ο κύριος πρόεδρος. Τα πετρέλαια. Πάτα εδώ, τέρμα. Ωραίος. Λίγο πίσω, λίγο πίσω. Μπάσκε. Άμα δεν πάει κι άλλο πίσω. Δεν κάνει, δεν ξεκινάμε. Τράβα κι άλλο, Τράβα, τράβα, δεν ξεκινάς. Βγάλ' τον από εκεί, Γιώργο. Έλα λίγο πιο εδώ. Ναι, ναι, βγάλ' τον. Τι όπως είσαι. Άστο να πάρει φόρα, ρε. Να βγει δεξιά. Πιο δεξιά. Να βγει δεξιά. Τι είναι. Είχε απλώματα, έχει κάνει σπακάτα, κάνει τέτοια. Να βγει απέναντι, ρε. Να βγει απέναντι πρώτα. Να βγει απέναντι πρώτα, ρε. Όχι, από εδώ. Δεν πάει, είναι λούμι. Είναι λούμι, ρε μαλάκα, δεν θα πάει. Δεν θα πάει. Πάτα! Δεν θα πάει. Το πετάει μέσα, είναι λούμι. Πίσω! Πες του να ανεβάσει. Πίεση. Χαμήλωσε πίεση, έλα. Ακούς! Τη ρόδα σου εδώ πέρα πάνω, στο βουναλάκι. Εντάξει. Σε πετάει μέσα, ρε. Πάει, ρε. Και άμα φέρει τούμπα. Για έλα λίγο ευθεία. Έλα λίγο, έλα λίγο. Έλα λίγο. Άστον λίγο. Πάρε δεξιά, δεξιά, δεξιά. Όχι εκεί πάνω. Μην ανέβεις πάνω. A few moments later. Τράβα. Ναι, ρε. Τράβα, ρε. Δώσ' τον κίσα. Ωραίος. Εκεί απέναντι, πας απέναντι. Απέναντι πάμε. Απέναντι, ναι, πάμε.
Παρκάρισε, κύριε. Βρίσκει από κάτω ρε. Έλα από πάνω. Πού μου πάνε? Να πατήσει από εδώ. Ρε μαλάκα, μην σε πετάξει μέσα. Πάτε εδώ άμα μπορεί, μόνο εδώ άμα πατήσεις. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Να περάσει στο κομμάτι εκείνο είναι το θέμα. Να περάσει εκείνο το σημείο. Πίσω. Τι είναι αυτό ρε βρε? Έχει πέτρα. Πέτρα είναι. Δεν φαίνεται. Πάτα εκεί. Κάνε εδώ, άκουσε. Γιάννη. Δεν σ' ακούει. Άμα πάει από πάνω και το περάσει διαγώνια από εκεί. Θα πάει. Μάλακα με το δεδίκημα είναι πολύ δικαίωμα. Δεν είναι. Μέσα από το λούκι δεν περνάει. Όχι, βρίσκεται κάτω. Βελιό, να ανεβάσει τροχό εκεί. Ωραία, φύγα το παλιό σκάρτοντα. Ναι ρε, αυτό... Ή αλλιώς σκάστο. Ή σκάστο να πετάξει τα μάτια. Έτσι. Από εκεί. Για δώσ' του μία, δώσ' λίγο πίσω. Για δώσ' του μία. Πάρε λίγο εδώ. Όπα, πάμε. Κάνε. Νίκο, ανέβα πάνω ρε. Ανέβα πάνω και λέτσι. Κοίτα το Γιώργο. Δεν την έρθεις εκεί μέσα. Αυτό είπα ρε. Όπου το προγράμμα έχει πάρει στο μυαλό. Έχει γίνει παπούτσι σου. Μπλοκέ μπροστά. Μπρος πίσω, ναι, πίσω δεν έχει βάλει. Μπρος πίσω, μπλοκέ και πίσω με φόρα. Από εκεί. Όπα, έλα ρε, έλα. Βάλε μπλοκέ. Δευτέρα και μπίξ ντουμάνια. Δεν έχεις μπλοκέ μπροστά. Θα βγει μόλις δουλέψει το μπροστά. Εκεί που είναι τώρα η πέτρα που την έχει εδώ. Ντουμάνια. Θέλεις πίσω, φόρα και γκάζι, μην το φοβάσαι, με δεύτερη. Δεν θα βγει, δεν είναι κοκός ανέλ, μην το χαϊδεύεις. Δεν έχει βελούδο πάνω. Είσαι κρυό κάτω έδαφος. Προδέρμ. Δεν να βγει, πρέπει να βγει ρε φίλε. Προδέρμ, δεν το κάνω. Μέρος και τη σοκέλη τώρα. Γάμο. Δεν μου έσκει τη σοκέλη. Αυτό είναι. Δεν μου λες. Πού πας έτσι στο βουνό? Μαλάκα, είμαι σε καλό αμάξι ρε μαλάκα, είμαι στη Σουζούκι. Τι είμαι σε κάνα μπουρδέλο άλλο. Αυτό εκεί. Βέβαια. Άλλαξε το βέλο λίγο. Εκεί, ένα σπάσιμο είχε, εκεί που είχε στη μέση. Αλλά και ο πατήρος σου οδηγό. Τώρα μόνο.
Από πού θες να το βγάλεις? Εκεί πέρα που είσαι είχα βγει. Εκεί που είσαι είχα βγει. Ναι, δεν μπορεί να βγει αυτός όμως από εδώ. Δοκίμασε. Όπα ρε, θα του πάει τον κόλλο μέσα, δεν πάει άλλο. Ναι, ναι, σκάστου, σκάστου. Δεν καβαλάει ρε, τον πετάει μέσα λέμε. Το πολύ τον γκάζ τον πετάει και μέσα, Βάλε μια πρώτη, βάλε μια πρώτη. Μπράβο, έτσι πίσω. Όχι, όχι. Κάνε προς τα αριστερά να σε φέρει. Εκεί, τώρα κάνε αριστερά πίσω. Δεξιά πίσω, δεξιά πίσω. Κάνε μπροστά αριστερά και δεξιά πίσω. Μπροστά αριστερά. Ωραία, δεξιά πίσω. Πάμε δεξιά λίγο πίσω. Δεξιά πίσω. Άστο λίγο ρε. Πάμε, πάμε πίσω. Πάμε κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο, κι άλλο λίγο. Κι άλλο λίγο, έχει πέτρα, κι άλλο. Κι άλλο λίγο πίσω. Πάμε. Με δεύτερη συμπλεκτάρισμα, δώσ' του μία. Πάμε πίσω. Πάμε. Μπράβο. Έχεις δουλειάξει λίγο το δεξιά μου. Δώσ' του μία ρε Γιάννη με δευτέρα. Συμπλεκτάρε το. Συμπλεκτάρε το γάμι. Ωραία, πάρε δεξιά και όλα μπροστά. Σιγά σιγά, γύρνα λίγο τα μάτια από πίσω. Εκεί όπως είσαι πίσω έχεις φύγει από το βράχο. Έχεις φύγει από το βράχο. Έχεις φύγει από το βράχο, κάνε. Έχεις φύγει από το βράχο, ρε. Πάρε και λίγο αριστερά και έλα πίσω. Έτσι, πάμε πίσω, πάμε πίσω, όπα. Πάρε δεξιά λίγο, εκεί την ολιόπα, όχι άλλο. Πήγαινε το 3.000 το πες και από όλα στην έκτη. 2,5. Για μη στρίψεις τη μόνη ρε, όπως είσαι. Κάνε αριστερά, αριστερά, αριστερά. Αριστερά, αριστερά, εκεί πάμε, πάμε πίσω. Μη στρίβεις ρε. Πάμε εκεί, εκεί θα βγεις διαγώνια μπροστά, πάμε. Α, μην το κόβεις ρε μαλάκα. Κάνε πίσω, δεν πειράζει ρε φίλε, από εδώ όμως ανέβαινε. Όπα, διαγώνια, Γιάννη, εκεί, πάμε. Ωραία, πίσω. Πάμε. Κάνε πίσω ρε. Μη στρίψεις τη μόνη, κάνε πίσω. Πάμε. Όπα. Πάμε. Πάμε. Αχ, εκεί, πάμε. Πάμε πίσω. Πάμε πίσω. Ωραίος, πάμε. Με μία, πάμε, με μία. Άριστε, δεξιά και πίσω. Όπα, πάμε. Έλα,
Πίσω. Δεν είσαι κλειδωμένος μπροστά. Δεν είναι μπροστά. Θα βγαίνεις αν ήσουν τώρα με τη μία. Τώρα. Δεν είσαι κλειδωμένος μπροστά. Πάρε φόρα να σπάσεις κάνα 2 φορές. Άλλη μία, πάμε. Τι έγινε ρε? Έχω πάρει σύρμα. Σύρμα. Ωρε μαλάκα. Έλα, δεν είναι σύρμα, να το κόψουμε. Ξεκίναμε Δευτέρα και βάλε Τρίτη. Όχι ρε, μην το κόψει. Όχι ρε, αφού του χώνει μαλάκα, Δευτέρα θα το πω. Μπροστά! Μαλάκα δεν έχω πατερία. Πρέπει να το δικό σου. Σιγά ρε. iPhone, όχι Type-C. Τι τα άκουψες, κάνε πίσω! Τα μπλοκέ γιατί τα έβγαλες? Κάνε!
δεξιά λίγο τιμόνι. Συνοδηγού. Πίσω. Από εκεί ξεκινά, από εκεί, από εκεί. Μην πας άλλο πίσω. Πάμε. Έτσι, ροή, ροή, ροή. Δώσ' του. Πάτα λίγο σάτα. Το έχεις μέσα. Κάνε πίσω, σε παίρνει. Κάνε πίσω. Κι άλλο πίσω, κι άλλο πίσω, κι άλλο πίσω. Τράβα ρε, τράβα ρε, τράβα, θα σου πω εγώ τράβα. Τράβα κι άλλο ρε. Ζει γι' αυτό αυτός ο άνθρωπος. Κάνε πίσω. Όπα, πάρε λίγο δεξιά. Δεξιά. Εκεί πάμε. Δεξιά, δεξιά. Γιάι. Γιάι. Όταν λέω δεξιά, εννοώ δεξιά, όχι αριστερά. Δεξιά. Δεξιά! Έχεις κόλλα 2 στο